να δεις που κάποτε θα μας πούνε και μαλάκες. Μια χαρά. Κάποιος μου είπε, μη χαιρετάς έτσι, λέει, μοιάζει με φασίστας. Ως Εβραίος, δηλαδή, τη χαιρετάω Χρυσή Αυγή, είναι ναζιστικά, μην τρελαθούμε, αλλά τέλος πάντων. Ας έρθουμε λίγο στην ελληνική πραγματικότητα και να μιλήσουμε λίγο για τα πανεπιστήμια και την απεργία που είναι πια στη 10η εβδομάδα, αν δεν κάνω λάθος. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι κανείς δεν ενδιαφέρεται, φαίνεται, για την παιδεία, δεν ενδιαφέρεται κανείς για τα παιδιά, για τους φοιτητές βασικά. Κανείς δεν ενδιαφέρεται. Ο καθένας θέλει την πάρτη του να κοιτάξει. Και το κακό είναι ότι αυτό να το κάνει σε μια εποχή που είναι όλα ομαλά, τουλάχιστον οικονομικά, μπορώ να το καταλάβω. Και πάλι δεν θα το καταλάβω να 10 εβδομάδες, αλλά εν πάση περιπτώσει. Αλλά όταν σε μια εποχή που βρισκόμαστε εδώ που βρισκόμαστε και ξέρουμε ότι όλοι πρέπει να κάνουμε θυσίες, αν θέλουμε κάποια στιγμή, αν όχι εμείς τουλάχιστον, τα παιδιά μας να ζήσουν σε μια καλύτερη χώρα, δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι αυτό το πράγμα, αυτή η επιμονή και η υπομονή, μάλλον η επιμονή των διοικητικών υπαλλήλων ότι για να ανοίξετε τα πανεπιστήμια θα περάσετε πάνω από τα πτώματά μας. Περίπου αυτή είναι η αυτή είναι. Ότι ό,τι και μας κάνετε, εμείς εδώ θα μείνουμε. Διότι λέει, και αυτή είναι, αυτό είναι το τρελό της υπόθεσης, αλλά θα μου πείτε είναι καραμέλα όλων των συνδικαλιστικών οργανώσεων. Λένε λοιπόν οι διοικητικοί ότι εμείς μαχόμαστε, λέει, εκτός από το ψωμί μας, μαχόμαστε, λέει, και για την καλή παιδεία, για να βγάλει το πανεπιστήμιο καλούς επιστήμονες. Λες και αυτοί οι διοικητικοί είναι που διδάσκουν. Και αυτοί οι διοικητικοί είναι που δίνουν τα πτυχία και τα μεταπτυχιακά στους φοιτητές. Γραφιάδες είναι. Και μάλιστα από ό,τι άκουσα, 12 μπήκαν στο Πολυτεχνείο με ΑΣΕΠ και 18 στο Καποδιστριακό με ΑΣΕΠ. Όλοι οι υπόλοιποι μπήκαν τα παράθυρα. Είναι χίλιοι κάτι να πούμε. Άκουσα επίσης ότι 313 ονόματα λέει είναι τα ίδια, τα επώνυμα. Δηλαδή ο ένας έβαλε τον άλλον. Ο κουμπάρος τον κουμπάρο, ο κουμπάρο. Και επιμένουν ότι να μην καθαρίσει αυτός ο βούρκος. Για να δούμε τι γίνεται. Άσε που σήμερα πια με την τεχνολογία που είναι τόσο ανεπτυγμένη, θα μπορούσαν να κάνουν τη δουλειά τους με τους μισούς που έχουν. Και αντί να κάτσουν και να το σκεφτούν και να πούνε, κοίταξε, πρέπει να βρούμε μια λύση, πρώτα απ' όλα διότι αδικούν και αυτούς οι οποίοι δώσαν μέσω ΑΣΕ. Δεν τους ενδιαφέρει τίποτα παρά μόνο το πετσί τους. Μόνο αυτοί να μην χάσουν τα προνόμια. Βέβαια είναι ανίκανη η κυβέρνηση, όχι μόνο αυτή και οι προηγούμενοι, όλες οι κυβέρνησεις, αλλά ειδικά αυτή η κυβέρνηση και οι προηγούμενοι, αμέσως προηγούμενοι, ήταν ανίκανοι, διότι αυτά τα πράγματα έπρεπε να είχαν λυθεί εδώ και 3 χρόνια. Είναι από αυτό που φωνάζουν οι Ευρωπαίοι, ότι δεν έχετε κλείσει κανέναν οργανισμό, δεν έχετε κλείσει καμία, δεν έχετε απολύσει σχεδόν κανέναν, δεν έχετε κάνει τίποτα από όλα αυτά που έπρεπε να μας κάνετε. Και όλοι λέτε ναι, εκεί έχει κολλήσει το ναι, που ακούμε και αναγκάζει την κυβέρνηση να παίρνει και νέα μέτρα. Είναι ακριβώς γι' αυτό το λόγο. Ότι δεν μπορεί να ξεπαστρέψει το πρόβλημά της με τους δημοσίους υπαλλήλους. 1,5 εκατομμύριο άνεργοι. Μόλις 120.000 λέει είναι αυτοί που φύγαν το δημόσιο. Το θεωρείτε σωστό αυτό το πράγμα? Δηλαδή δεν καταλαβαίνουμε ότι αν δεν το προσέξουμε, αν δεν κάνουμε όλη θυσίες, τα παιδιά μας είναι τελειωμένα. Είναι τελειωμένα, δεν πρόκειται να ζήσουμε σε μια χώρα που να υπάρχει το μίνιμουμ παιδείας, υγείας, οτιδήποτε. Και αυτό, παραλαμβάνω, για να το κλείσω, αυτό που μου τη βάραει πιο πολύ απ' όλα είναι όταν ακούω συνδικαλιστές να μου λένε ότι βασικά ό,τι κάνουν το κάνουν για το καλό του κοινού. Για θεραπεία, αν είναι στην υγεία, για να έχει ο λαός καλή υγεία. Αν ήταν παλιά στην Ολυμπιακή, για να έχει ο λαός καλές πτήσεις. Πλακίες! Για να οικονομήσουν λεφτά τα κάνανε πάντοτε. Και τώρα το ίδιο πράγμα γίνεται. Ρε παιδιά, εμείς δεν είμαστε μούλοι. Στο πηγάδι κατουρίσαμε ιδιωτικοί υπάλληλοι. Που ακούω οικογένειες που δεν έχουν, είναι 5 άτομα στην οικογένεια και δεν μπορεί ένας να βρει δουλειά. Δεν πρέπει να βοηθήσουμε όλοι μαζί για να βγει η χώρα αυτή την κατάσταση? Θα μου πεις τώρα, τι κάθεσαι και τα λες, ακούει και κανείς? Όχι βέβαια. Εγώ και η γυναίκα μου. Γεια χαρά. Να δεις που κάποτε θα μας πούνε και μας.